Η Χατζάρα ή αλλιώς Ματσέτα εξαφανίστηκε μυστηριωδώς. Σκοπεύω να κάνω και μια κουβέντα με τους μαχητές, γιατί τους αφορά. Κάτι άλλο συμβαίνει, κάτι μυστήριο υπάρχει εδώ πέρα. Αν την έχει πάρει κάποιος ζωικά θα είναι ο Κώστας Αναγνωστόπουλος. Εκεί πάει το μυαλό μου, δεν μπορώ να σκεφτώ κάποιον άλλο. Υπάρχουν διάφορα σενάρια που γυρνάνε στο κεφάλι μας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα αγώνισμα με έπαθλο το φαγητό. Το έπαθλο για σήμερα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Περνάνε πάνω από το πρώτο εμπόδιο. Δύο πολύ γρήγοροι παίκτες. Ένα αρκετά δύσκολο εμπόδιο. Τώρα πάντως πηγαίνουν μαζί. Πριν είναι πολύ κουραστικό. Είναι ένα από τα πιο δύσκολα εμπόδια.